Α, Πάνω στο σημάδι το άλλο. είναι εκεί. Έτσι. Θες το καλάμι, Δεν μπαίνει για μένα από εκεί όπου. Να, εντάξει, φαίνεις κι εσύ, Ψώνιο. Μονάχα μας κόψει και φύγει. Μην το γρουσουζεύεις τώρα. Μαλακά, μην του πάρεις φρένα. Κάτι φέρνει ο Γιαννάκης, κάτι φέρνει. Για παλικάρια ναι. Και κορίτσια και αγόρια. Μας δικαίωσε. Μας έβαλε τη γυαλιά ρε, μας ξεφτύλισε. Ο Δόν Καλαμάρης έκανε τη δουλειά Δεν με του. κάλεσε σήμερα για να με ξεφτυλίσει με κάτι. Είναι που το χάδευε η ελευθερία το καλαμάρι. Έτσι. Το ψάκι. Δεν πρέπει να είναι συναγρίδα. Γιάννη πρέπει... Πατόψαρο είναι. Όχι, συναγρίδα είναι. Ή δεν ξέρω τώρα, μπορεί και είναι μαγιάτικο. Δεν ξέρω. Μαύρο δεν είναι. Ναι, αλλά αυτό που αποφάσισε όμως τι είναι. Στην αγρίδα το κοβάμε, τα μαγιάτικο σου είχε πάρει και άλλα φρενά. Το βλέπεις. Όχι, το φαντάζομαι. Πρέπει να είναι μαγιάτικο. Ω, εκεί στην αντίρρηση. Παίζει να είναι και άλλα διπλά. Θα δούμε, Γιάννη, Το μετά. έχεις στο τζιγκίν. Ενώ ρε παιδί μου να έρθανε τώρα που αν θέλει μαγιάτικο θα είναι και άλλα διπλά. Θα φέρνει μαζί απάνω. Α, εντάξει. Ωραία, άσπρηση. Ναι, Μάλλον. Όχι, φούσκα. Ω, συναγρίδα πω καλή, πω πω. Ωραία, φίλε. Ωραίος ο παίχτης. Ωραίος ο παίχτης. Γιάννη, Έλα. το τέτοιο είναι εδώ. Ο μπραγκός. Είναι και τα καλάμια. Αν δεν έχει πιαστεί καλά, μην αφήνει το ψάρι. Ποια στην αγρίδα είναι. Εντάξει, πέσε μπαλά. Ρε, εσύ τι βομάρινος κο. Είναι σίγουρα 6,5 Ε, Κάτσε έχω ζυγαριά. το σκόρδο μου. Έχεις ζυγαριά. Αμέ. Έλα. Έτσι, χύμα. Έχεις μαζί. Κάτσε ευθύριο. Ελευθερία. Μπράβο, Γιάννη, μπράβο. Ρε, είναι πολύ Βαρύ, βαριά. Για να σε βλέπουμε. Εδώ μωρό μου. Δεν μπορώ να τις κρατήσω, είναι βαριά. Κράτα τη λίγο, κράτα τη. Κοίτα το εδώ. Α, είναι καλή ρε φίλε. Αυτή μπορεί να είναι και πάνω από 7 πινάνε φίλε, δεν ξέρω. Το ψάρι είναι μεγάλο πάντως. Ας πούμε. Τα σαγόνια της αγρίδας. Τεράστια. Δεν καταλήγω να τη ζυγίσουμε. Άντε τώρα αυτή να την κάνεις release. Γιάννη, τι λέγω. Το ξέρει. Κοίτα το ψάρι εκεί μέσα του. Όχι, έχει σαρδέλα. Έχει σαρδέλα μες στο στόμα. Α, ναι, και πολλά μάλιστα. Και μείνει και σαρδέλα, ναι, σαρδέλα. Μπορώ να το περάσουμε αυτό. Εκεί, στο κρατάκι. Μηδένισέ το. Για βάλει. Δεν μπορεί να σε περάσει. Από κάτω δηλαδή. Αδειάσε από εδώ, ναι, εκεί. Βάλτε εδώ μέσα, που είναι το κάτω. Εκεί. Εκεί, περίμενα να βγουν το. Όχι ρε, ακούστε. Παραπάνω είναι. Δεν το μετράει, δεν το ζυγίζει. Χάλασε. Τόσο βαρύ είναι πια. Καλά έκανα. Πόσο? 7-600. Έλα ρε, θηρίο. Θα ξακούσαν όπως είσαι μέσα.